Κανονικά σήμερα πρέπει να είμαστε πάρα πολύ στεναχωρημένοι. Διάβασα μια είδηση που εμένα ειδικά με συγκλώνησε. Τώρα βέβαια θα σας την πω και εσάς έτσι εκνοπέμπει, το ξέρω, θα σας χαλάσω τη διάθεση. Αλλά δεν μπορώ να συγκλονίζομαι μόνη μου, θα συγκλονιστείτε μαζί μου. Τελεία. Την τακτική που θα ακολουθεί σας τη μεταφέρω. Την τακτική που θα ακολουθήσει μέχρι τις επόμενες εκλογές καταστρώνει αυτή την περίοδο ο Ευάγγελος Βενιζέλος, ο οποίος ζυγίζει, λέει, πώς θα κινηθεί χωρίς να αποκλεί καμία πιθανότητα. Εδώ είναι ο πόνος, το καμία πιθανότητα. Το τελευταίο διάστημα αποστασιοποιήθηκε ορισμένες φορές, λέει, από βασικές επιλογές της Φόφης, αλλά δεν επεδίωξε να μεταφραστεί η κίνηση αυτή σε κάποιο είδους ανταρσία στη Βουλή. Σου λέει τόσο όσο. Τώρα, λέει, άνθρωποι που συζητούν μαζί του λένε ότι δεν πρόκειται να διαφοροποιήσει τη στάση του, όμως σε ό,τι αφορά την κάθοδό του στις εκλογές, όποτε αυτές κι αν γίνουν, προτιμά να κρατά κλειστά τα χαρτιά του. Διατηρεί, λένε οι πηγές που είναι στο περιβάλλον του, το μηχανισμό του στην Α Θεσσαλονίκης, αλλά το σκέφτεται σοβαρά το ενδεχόμενο να μην είναι υποψήφιος. Το Παναγία μου, σας μετέφερα το συγκλονισμό μόλις. Σκέφτεται ο Ευάγγελος Βενιζέλος να μην είναι υποψήφιος. Μη μας έβρει τέτοιο κακό, μη μας έβρει τέτοιο κακό. Και πολύ περισσότερο μην έβρει τέτοιο κακό τους πολίτες της Θεσσαλονίκης. Τι θα γίνει ο ψηφοφόρος στην Α Θεσσαλονίκη άμα δεν κατέβει ο Ευάγγελος, μου λες? Τι προοπτικές θα έχει ο τόπος χωρίς τον Ευάγγελο στη Βουλή, πείτε μου. Δεν ξέρω. Εμένα σήμερα δηλαδή, εκεί που είχα σκοπό, ας πούμε, να πάω να ξυπνήσω το βράδυ, τώρα έχω αρχίσει και το ξανασκέφτομαι. Μόλις διάβασα αυτή την είδηση, λέω γιατί ήταν ανάγκη να τη δω μέρα που είναι σήμερα. Ειδικά, λέει, αν ο Γιώργος Παπανδρέου με τη συμμετοχή του στη Δημοκρατική Συμπαράταξη, εκεί αυτός, τάκ, εκεί έχει μαμούνι μεγάλο τον Γιώργο Παπανδρέου, αποκτήσει έναν επιπλέον ρόλο, εκείνη σου λέει δεν το συζητά. Όχι, δεν κατεβαίνει, δεν πάει πουθενά. Αυτό, λέει, το τελευταίο τώρα, το αφήνουν να διαρρεύσει κάποιοι συνομιλητές του. Και καλά, ας πούμε, τύπου κοίτα, αν του δώσεις και μεγάλο ρόλο του Γεωργιού που μας ήρθε σήμερα ξανά. Πρέπει να διαλέξεις τον Γιώργο, θα πάρεις τον Ευάγγελο. Διαλέγεις και παίρνεις. Κοίταξε να δεις τώρα. Έχουν και ένα δίκιο όμως και αυτοί, έτσι. Δεν ήρθε δηλαδή, ας πούμε, ο Γιώργος τώρα και άντε να σπάξω με το μόσχο το σιτευτό του δίνουμε ό,τι θέλει. Ενώ ο Ευάγγελος που έχει κάνει και τέτοια προσπάθεια. Και που στο παρατσάκ, ένα τσάκ ήθελε για να βγάλει τη χώρα από την κρίση. Θα μας έχει φέρει να τρώμε με χρυσά κουτάλια τώρα, αλλά δεν τον αφήσαν οι ανύπλητοι. Να μην τα θυμηθώ τώρα αυτά, να μην τα θυμηθώ. Να τον έχουμε, ας πούμε, περιπολού και με τον Ευάγγελο στην άκρη. Η τακτική του, λέει, αυτή θα ενταθεί, δηλαδή το να στέλνει μηνύματα στην κυρία Κινηματά, μετά το ξεκαθάρισμα από την πλευρά της Νέας Δημοκρατίας ότι δεν υπάρχει παραμικρή σκέψη οποιαδήποτε συνεργασίας πριν από τις επόμενες εκλογές. Μετά, εντάξει, αλλά πριν όχι. Καλά τώρα, βέβαια, να μην το πω κι αυτό, ή μάλλον να το πω δηλαδή. Αγενέστατη και από την πλευρά αυτή η Νέα Δημοκρατία. Αγενέστατη. Έχεις ένα τώρα τέτοιου βεληνικού στέλεχος, έχεις μια τέτοια μονάδα που σου λέει είμαι διαθέσιμος. Δεν στο λέει με στα μούτρα πάρε με, λέει όμως είμαι διαθέσιμος με τον ένα με τον άλλο τρόπο. Και λες δεν υπάρχει παραμικρή σκέψη οποιασδήποτε συνεργασίες πριν από τις επόμενες εκλογές. Άι Μάρη και εσύ. Σε κάθε περίπτωση, λέει ο Ευάγγελος Βενιζέλος, την όποια απόφασή του δεν θα την ανακοινώσει μέχρι να προκηρυχθούν οι επόμενες εκλογές. Και θα το σταθμίσει, λέει, αυτό σοβαρά, έτσι, γιατί θα είναι ένα γεγονός που θα το βάλει ακόμα στη ζυγαριά και του να δει που περίπου θα κινούν τα ποσοστά της συμπαράταξης. Κατάλαβες? Δηλαδή, είναι από τη μια ο Γιώργος που του κάφτε κάπως. Είναι από την άλλη που με τη Φόφη φαίνεται δεν τα πολύ πηγαίνουν καλά. Είναι και τα ποσοστά που δεν ξέρει πώς τα πάνε. Σου λέει μην πάθω κανακάζω καμιά ώρα και δεν βγω, ας πούμε, στην Α Θεσσαλονίκης και γίνει καμιά στραβή. Ας τα βάλω εγώ στο τσουβάλι όλα μέχρι τελευταία. Ναι. Μέχρι την τελευταία στιγμή. Και όταν τα βάλω όλα στο τσουβάλι και εδώ προς τα που αυτό μείνε να είμαστε καλυμμένοι, όλα τα τετραγωνικά να τα έχουμε καλύψει που λέει ο λόγος. Νιώθεις τώρα, φαντάζομαι καταλαβαίνεις τι θέλω να σου πω. Και άμα την έχουμε κατακαλύψει τα τετραγωνικά, όλα τα τετραγωνικά, αποφασίζουμε και τι θα κάνουμε.
εύχομαι και ελπίζω ο παραλίγο πρωθυπουργός, ένα τσάκι, δεν ήθελε πολύ, να μην με σε εγκαταλείψει. Δηλαδή ακόμα και αν φύγει, να μην φύγει. Δεν θα ζήσω χωρίς αυτό.